Γεια Ευτύχης εδώ! Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και βρισκόμαστε στο νομό Καβάλας. Σε προηγούμενο επεισόδιο αυτή τη σεζόν εξερευνήσαμε το παραλιακό μέτωπο του νομού από την Καβάλα προς τα δυτικά μέχρι τις εκβολές του Τριμώνα. Είδαμε κατά κάποιο τρόπο το καλοκαιρινό πρόσωπο της Καβάλας. Τώρα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Θα εξερευνήσουμε ομορφιές του νομού Καβάλας μακριά από τη θάλασσα. Θα πάρουμε τα καβαλιώτικα βουνά και θα εξερευνήσουμε κυρίως την περιοχή του Παγκαίου Όρους. Πρώτα όμως θα πάμε 15 χιλιόμετρα βόρεια της Καβάλας για να δούμε από πού πήρε το όνομά της Καβάλα και από πού για χρόνια ολόκληρα έπαιρνε το νερό της. Πάμε στην παλιά Καβάλα! Αυτή είναι η παλιά Καβάλα, ημιορεινός παραδοσιακός οικισμός σε υψόμετρο περίπου 360 μέτρων με επίσημα μόνιμους κατοίκους λίγο πάνω από 100. Αυτή είναι η κεντρική πλατεία με την εκκλησία, το χεροπλάτανο, εδώ το γραφείο του τοπικού συλλόγου και το μνημείο ηρώων από εκεί. Αυτή εδώ ήταν η κοινότητα της παλιάς Καβάλας και ακριβώς πάνω από την πλατεία ήταν το σχολείο. Βραχογραφίες που έχουν βρεθεί μέσα σε σπηλιές σε αυτή εδώ την περιοχή αποδεικνύουν ότι υπήρχε κατοίκηση εδώ πέρα από την εποχή του Χαλκού και του Σιδήρου. Η αρχαιοελληνική πόλη που βρισκόταν εδώ πέρα λέγεται ότι χτίστηκε από απίκους που ήρθαν από την Ερέτρια. Και λέγεται ότι ήρθαν και εγκαταστάθηκαν εδώ στην παλιά Καβάλα επειδή υπήρχαν πλούσια κοιτάσματα χρυσού και αργύρου. Άρχισαν να σκάβουν λοιπόν στην περιοχή και από εκεί προήλθε το αρχικό όνομα της πόλης, η οποία λεγόταν Σκάματα, το οποίο με τον καιρό έγινε Σκάβαλα. Η Καβάλα λοιπόν πήρε το όνομά της από τη Σκάβαλα που βρισκόταν εδώ πέρα. Βασικά άκουσε τι έγινε. Το 1391 οι Οθωμανοί κατέκτησαν τη σημερινή Καβάλα που τότε λεγόταν Χριστούπολη. Οι κάτοικοι φύγαν από εκεί και ήρθαν εδώ πέρα. Ήρθαν εδώ πέρα πάνω στα βουνά και αργότερα το 1528 ξανακατέβηκαν κάτω στη σημερινή Καβάλα. Τότε ονόμασαν την Καβάλα Καβάλα. Της έδωσαν το όνομα που είχε η παλιά Καβάλα. Επειδή ήταν οι κάτοικοι από εδώ, πήγαν κάτω και ονόμασαν την Καβάλα Καβάλα. Γεια σας. Τι κάνετε, το όνομά σας? Ο Μάκης ο Μπαλούτας είμαι εγώ. Μόνιμος κάτοικος εδώ? Τα τελευταία 10 χρόνια. Ναι. Το ότι δεν έχει βροχές. Δεν έχει νερό. Παλιά είχε πιο πολλά νερά εδώ. Ναι, ναι. Άμα θα δείτε παντού το χωριό είναι γεμάτο πλατάνια. Άντε, γεια σας. Καλή συνέχεια, παιδιά. Όμορφος σκύλος. Η Λουλού είναι αυτή. Είσαι η Λουλού? Γεια σου, Λουλού. Αυτή είναι η Λουλού. Είδες τα σκυλάκια τα όμορφα? Ναι, τι τέλεια σκυλάκια είναι αυτά. Και είναι και ένα σαν τον Ηρακλή. Γεια σας. Η παλιά Καβάλα φημίζεται για τα νερά της. Πάμε να δούμε το παραδοσιακό νερόμυλο που έχει λίγο έξω από το χωριό. Αφήσαμε το αυτοκίνητο και κατεβαίνουμε κάτω να δούμε τον παλιό νερόμυλο. Σε αυτό το στενό δρόμο φαίνεται να μπορεί να περάσει αυτοκίνητο, αλλά έχουν κλείσει την πρόσβαση με μπάρα, γιατί εντάξει δεν είναι ότι καλύτερο να έρθει με αμάξι εδώ κάτω. Έτσι κι αλλιώς δεν είναι ούτε 5 λεπτά περπάτημα για να φτάσεις από εκεί που αφήνεις το αυτοκίνητο στον παλιό νερόμυλο. Και λίγα νεράκια. Φτάσαμε στο παλιό νερόμυλο. Είναι αυτό εδώ το κτίριο δίπλα στο ποτάμι. Και εδώ υπάρχει ένας πολύ όμορφα διαμορφωμένος χώρος. Έχει και κερκίδες. Εδώ πέρα πρέπει να γίνονται και εκδηλώσεις το καλοκαίρι. Πώς σου φαίνεται το μέρος? Πολύ ωραίο είναι, φανταστικό. Και έχει και ωραίο φεγγσούι με τα νερά. Είναι παραμυθένιο το μέρος. Θα βγει και καμιά νεράιδα. Όχι, νάτι. Να τεστάρουμε λίγο την αργή κίνηση της κάμερας. Πέτα μερικά φύλλα στον αέρα.
Εδώ παράλληλα με το ποτάμι κινείται αυτό το πανέμορφο πεζοπορικό μονοπάτι που ξεκινάει από το χωριό και κατεβαίνει κάτω μέχρι το αρχαίο λατομείο. Λίγο πιο πάνω είναι η ανατολική είσοδος του μονοπατιού και στα περίπου 2 χιλιόμετρα είναι η δυτική έξοδος. Και μετά πιο κάτω το λατομείο. Στο 1,5 χιλιόμετρο από εδώ υπάρχει και ένας καταράκτης. Από αυτό το ποτάμι, από αυτά τα νερά, υδροδοτούταν η Καβάλα. Στο τέλος του μονοπατιού που ξεκινάει από την παλιά Καβάλα, περνάει από τον Νερόμυλο και πηγαίνει παράλληλα με το ποτάμι, βρίσκεται το παλιό λατομείο της παλιάς Καβάλας. Κοιτάξτε πως έχει κοπεί σαν βούτυρο βράχος για να βγάλουν αυτά τεράστια κομμάτια πέτρα. Και εδώ λίγο πιο πάνω είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό το παλιό λατομείο. Αυτή είναι η καρδιά του παλιού λατομείου. Κοιτάξτε πόσο εντυπωσιακό είναι αυτό το σημείο. Ο βράχος κάθετος κομμένος από τη μία πλευρά αλλά και από την άλλη. Είναι πολυεπίπεδο. Εδώ στεκόμαστε σε ένα επίπεδο και υπάρχει κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο και πηγαίνει πάνω προς το βουνό. Και από το τέλος του λατομείου ξεκινάει το μονοπάτι, είναι πολύ ευδιάκριτο, το οποίο καταλήγει στην παλιά Καβάλα. Είναι το μονοπάτι που συναντήσαμε νωρίτερα. Εδώ στα 500 μέτρα από το λατομείο βρίσκεται και ο καταράκτης της παλιάς Καβάλας, που δυστυχώς αυτή την εποχή δεν έχει καθόλου νερό. Εν τω μεταξύ εκεί πάνω είναι διάκριτο ένα κομμάτι από το δρόμο του νερού, το παλιό τεχνητό αυλάκι που κατέβαζε το νερό κάτω στο υδραγωγείο της Καβάλας. Κατεβήκαμε τώρα κάτω στον κάμπο και σε λίγο θα συναντήσουμε την επαρχιακή οδό Καβάλας Δράμας. Θα στρίψουμε δεξιά προς Δράμα για να πάμε προς τους Φιλίππους. Αυτός εδώ ο δρόμος που ενώνει την Καβάλα με τους Φιλίππους και συνέχεια πηγαίνει προς Δράμα ήταν κομμάτι της διαδρομής του Απόστολου Παύλου. Το 49 μετά Χριστόν ο Απόστολος Παύλος αποβιβάστηκε στη Νεάπολη, τη σημερινή Καβάλα, και ήρθε εδώ στους Φιλίππους, όπου έκανε ένα κήρυγμα. Σε στρατηγικό σημείο, στην καρδιά αυτού του έφορου κάμπου, που βρίσκεται ανάμεσα σε Καβάλα και Δράμα, βρίσκεται η αρχαία πόλη των Φιλίππων. Ακριβώς κάτω από αυτόν τον εντυπωσιακό βράχο, στην κορυφή του οποίου βρίσκεται η Ακρόπολη των αρχαίων Φιλίππων. Η αρχαία πόλη των Φιλίππων ιδρύθηκε περίπου το 360 π.Χ. από Άπικους που ήρθαν από το νησί της Θάσου. Το όνομα της πόλης τότε δεν ήταν Φίλιπποι, το όνομα που δώσαν οι πρώτοι κάτοικοι της ήταν Κρινίδες. Και Κρινίδες λέγεται σήμερα ο μεγάλος οικισμός, η Κομμόπολη, που βρίσκεται δίπλα στον αρχαιολογικό χώρο των Φιλίππων. Το 356 π.Χ. οι κάτοικοι των Κρινίδων ζήτησαν τη βοήθεια του βασιλιά της Μακεδονίας του Φίλιππου του Δεύτερου, πατέρας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, για να αντιμετωπίσουν τους Θράκες που απειλούσαν να καταλάβουν την πόλη τους. Ο Φίλιππος, αντιλαμβανόμενος τη στρατηγική σημασία του μέρους, πήρε την πόλη υπό την προστασία του, ήρθε εδώ πέρα με στρατό, την οχύρωσε, έφτιαξε τείχη γύρω-γύρω και την υπερασπίστηκε. Και έτσι οι Κρινίδες έγιναν και κομμάτι του αρχαίου ελληνικού βασιλείου της Μακεδονίας. Και τότε ήταν που άλλαξαν και όνομα. Από Κρινίδες μετονομάστηκαν σε Φίλιπποι. Πολύ αργότερα, κατά τη Ρωμαϊκή περίοδο, οι Φίλιπποι ήταν η πιο σημαντική πόλη της Ανατολικής Μακεδονίας. Ο πύργος και τα τείχη στην Ακρόπολη των Φιλίππων χτίστηκαν πολύ αργότερα, τον 10ο αιώνα μετά Χριστόν. Μια πολύ σημαντική ημερομηνία για την αρχαία πόλη των Φιλίππων είναι το 49 μετά Χριστόν. Εκείνο το χειμώνα ήρθε εδώ πέρα ο Απόστολος Παύλος και ίδρυσε την πρώτη χριστιανική εκκλησία στην Ευρώπη. Έχουμε έρθει τώρα στη βόρεια πλευρά της αρχαίας πόλης των Φιλίππων, όπου βρίσκεται το αρχαίο βαπτιστήριο της Λιδίας. Και εδώ από πίσω είναι ο μόνιμος οικισμός της Λιδίας. Εδώ πέρα, όπου τότε βρισκόταν ένας παλιός ρωμαϊκός τάφος, ερείπια του οποίου μπορούμε να διακρίνουμε ακόμα στο χώρο,
ίδρυσε την εκκλησία του ο Απόστολος Παύλος. Εδώ έκανε το κήρυγμά του και εδώ έκανε τις πρώτες βαφτίσεις χριστιανών. Για την ακρίβεια, εδώ πέρα, το 50 μετά Χριστόν, σε αυτό το ποτάμι, βάφτισε την πρώτη χριστιανή στην ιστορία. Τη Λιδία. Την Αγία Λιδία που ήταν εδώ από τους Φιλίππους. Ο χώρος είναι εξαιρετικά προσεγμένος, το έχεις παρατηρήσει αυτό? Έχει φοβερά ψηφιδωτά και απίστευτες αγιογραφίες. Είναι τόσο όμορφα, τόσο καλοφτιαγμένα. Πολύ σπάνια βλέπεις τόσο όμορφες αγιογραφίες. Δες το ψηφιδωτό που πατάμε. Είναι πόλη της αρχαίας Ελλάδας. Wow. Κόρινθος, Αθήνα, Βέρεια, Θεσσαλονίκη, Φίλιππη, Νεάπολης, Καβάλα, Τρόας, Έφεσος, Αντιόχεια. Βασικά είναι όλη η διαδρομή του Απόστολου Παύλου. Η εκκλησία αυτή της Αγίας Λιδίας με το βαπτιστήριο μέσα φτιάχτηκε πολύ μετά. Η βάφτιση της Αγίας Λιδίας από τον Απόστολο Παύλο έγινε εδώ στο ποτάμι. Εδώ σε αυτό το σημείο λοιπόν, σε αυτό το μικρό νησάκι που δημιουργείται στο ποτάμι, βαφτίστηκε η πρώτη χριστιανή της Ευρώπης από τον Απόστολο Παύλο. Και στις μέρες μας γίνονται βαφτίσεις εδώ πέρα, αλλά βαφτίσεις ενηλίκων. Φεύγουμε τώρα από εδώ και πηγαίνουμε στα δυτικά προς το Παγκαίο Όρος. Εκεί θα συνεχιστεί αυτό το Happy Traveler, στο ιστορικό αυτό βουνό της Μακεδονίας. Σήμερα θα μείνουμε στην Νικήσιανη. Προς τα εκεί πάμε τώρα. Φτάσαμε στην Νικήσιανη, ημιορεινό χωριό σε υψόμετρο 350 μέτρων στις βόρειο-ανατολικές πλαγιές του Παγκαίου Όρους. Εδώ είμαστε στην κεντρική πλατεία, λίγο πιο πάνω το σχολείο και εδώ ήταν και το παλιό δημαρχείο. Τι κάνετε? Καλά είμαστε. Πώς είστε όμορφα εδώ, Όμορφο. Αυτό ήταν το παλιό δημαρχείο. Ναι. Μέχρι πότε είχε δήμο εδώ πέρα? Πριν γίνω με το Καποδίστρια, πριν Κατάλαβα. 10 χρόνια. Και τώρα είναι Ελευθερούπολη. Ελευθερούπολη. Η Νικήσιανη, όταν σαν πόλη πρωτοειδρύθηκε, ήταν μια ελληνική πόλη του βασιλείου της Μακεδονίας και το αρχικό της όνομα ήταν Σκέτο Νίκη. Το όνομα διατηρήθηκε πάντα, απλώς προσθέθηκε αυτό το Νικήσιανη, επειδή λογικά τη ρωμαϊκή περίοδο μπήκε αυτό το Νικιόσιουμ, κάπως έτσι λεγότανε, που μετά έγινε Νικήσιανη. Ναι, εδώ είναι το μέρος που θα μείνουμε απόψε, παραδοσιακός ξενώνας ο Νερόμυλος. Πάμε όμως όσο έχει φως πιο πάνω βόλτα και θα επιστρέψουμε αργότερα εδώ. Εδώ πάνω από την Νικήσιανη βρίσκεται ένα κομμάτι του πλούσιου καστανοδάσους του Παγκαίου Όρους. Όλη αυτή εδώ η περιοχή και προς τα νότια, προς το Παλαιοχώρι, έχει καστανιές. Και επίσης εκτός από καστανιές έχει και πολλά πανέμορφα πεζοπορικά μονοπάτια. Εδώ είναι η χαρά του περιπατητή και του φυσιολάτρη. Και εννοείται πως αν έρθεις εδώ πέρα την κατάλληλη περίοδο, στις αρχές του φθινοπόρου, μπορείς να μαζέψεις και άφθονα κάστανα. Αυτό το μονοπάτι έχει και όνομα, είναι το μονοπάτι του νερού. Πηγαίνεις παράλληλα με το ριάκι. Εδώ στο βουνό μέσα στις καστανιές υπάρχει και ταβέρνα. Πάμε για φαγητό. Κάτσαμε και παραγγείλαμε, εδώ το μέρος φημίζεται κυρίως για τα κρεατικά του. Τέλεια ποικιλία σαλάτα με βραστά και αυτή εδώ είναι ψητή μελιτζάνα. Καλή όρεξη! Πήραμε ένα γεμιστό μπιφτέκι, αυτό είναι οσομπούκο, χοιρινό κότσι, αποδομημένο, κοιτάξτε πως είναι, με πουρέ. Και πήραμε και ένα γιούλμπασι στο πύλινο, μαγειρεμένο με πλούσια σάλτσα
και έχει 3 κρέατα, μοσχάρι, χοιρινό και αρνί. Ωραία, φάγαμε και πάμε τώρα στο ξενώνα μας, ούτε 5 λεπτά από εδώ. Φτάσαμε στο ξενώνα μας, πάμε για ξεκούραση, τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα. Ξημέρωσε, ξυπνήσαμε. Μια νέα μέρα ξεκινάει και βρισκόμαστε στην Νικήσιανη, στις βόρειες πλαγιές του Παγκαίου Όρους. Καλημέρα! Το χωριό είναι χτισμένο μέσα αυτή την κοιλάδα που ξεκινάει από την καρδιά του βουνού και καταλήγει κάτω στον κάμπο. Από εδώ περνάει και ποτάμι ανάμεσα. Εδώ είμαστε πάνω στο χωριό, σε υψόμετρο 450 μέτρων, ενώ η πλατεία του χωριού πιο κάτω, εκεί πέρα που είναι η εκκλησία και το σχολείο, είναι κάπου σε 350 μέτρα υψόμετρο. Εδώ αυτό το μέρος που μένουμε, ο ξενώνας, που λέγεται Νερόμυλος, ήταν παλιά λειτουργικός νερόμυλος. Και μέχρι το 1922 ήταν μετόχοι ενός μοναστηριού εδώ κοντά. Γι' αυτό υπάρχει και εκκλησάκι εδώ πέρα. Είναι τα γενέθλια της Θεοτόκου. Μετά έγινε ιδιωτικός νερόμυλος που λειτουργούσε και άλεθε το σιτάρι από το 1922 ως το 1980. Μετά έγινε ξενώνας. Αυτό το κεντρικό κτίριο ήταν ο νερόμυλος, έμπαινε μέσα το νερό από την άλλη και από εδώ έφευγε μετά. Καλημέρα. Καλημέρα, πάμε να φάμε πρωινό. Τι όμορφος παραδοσιακός χώρος και το τζάκι το αναμένο τον κάνει ακόμα πιο γραφικό. Αυτή εδώ είναι η μιλόπετρα και από κάτω είναι ο μηχανισμός που τη γύριζε με το νερό. Μέχρι το 1980 λειτουργούσε κανονικά, αλλά και τώρα είναι λειτουργική. Τι πλούσιο πρωινό είναι αυτό. Τρώμε και ξεκινάμε τις βόλτες μας. Και η μπουγάτσα πεντανόστιμη. Εδώ ουσιαστικά βρισκόμαστε πάνω στα όρια των νομών Καβάλας, Δράμας και Σερών. Θα φύγουμε τώρα από εδώ και θα πάμε στο βουνό προς τα δυτικά, προς Σέρες δηλαδή, για να πάμε να δούμε ένα πολύ ιστορικό μοναστήρι της περιοχής. Υπάρχουν 4 μοναστήρια εδώ στην περιοχή, το Αγίου Δημητρίου πάνω στο βουνό. Να τώρα περνάμε από την Ιερά Μονή του Αγίου Ιωάννη, του Τίμιου Προδρόμου. Και αυτή εδώ είναι η Άξιον Εστί. Σε υψόμετρο 753 μέτρων, στη βόρεια πλαγιά του Παγκαίου Όρους, βρίσκεται η Παναγία η Κωσυφήνισσα, ένα ιστορικό μοναστήρι που πρωτοειδρύθηκε το 450 μετά Χριστόν. Είναι 15 αιώνων μοναστήρι. Το πρώτο μοναστήρι σε αυτή εδώ την περιοχή ιδρύθηκε το 450 από τον επίσκοπο Φιλίππον των Σόζων, μετά εγκαταλείφθηκε και ξαναφτιάχτηκε από τον 8ο-9ο αιώνα από τον Όσιο Γερμανό, ο οποίος ήρθε εδώ από την περιοχή της σημερινής Παλαιστίνης. Ήρθε εδώ, βρήκε τα ερείπια του παλιού μοναστηριού και το αναβίωσε. Το πολύ ιδιαίτερο που έχει αυτό το μοναστήρι είναι ότι βρίσκεται ακριβώς στο σταυροδρόμι 3 νομών. Το πιο κοντινό χωριό είναι η Νικήσιανη που ανήκει στο νομό Καβάλας. Γεωγραφικά όμως εδώ είμαστε στο Δήμο Αμφίπολης που είναι στις Σέρες, αλλά θρησκευτικά το μοναστήρι ανήκει στη Μητρόπολη Δράμας. Ορίστε, 3 σε 1. Μπήκαμε στον εσωτερικό χώρο της Μονής. Εντάξει, πανέμορφο μέρος μέσα στη φύση. Κατά τη διάρκεια της ιστορίας του, το μοναστήρι γνώρισε αρκετές καταστροφές και από Τούρκους και από Βούλγαρους. Κάπου το 1500, για την ακρίβεια 25 Αυγούστου του 1507, οι Τούρκοι έσφαξαν εδώ στο μοναστήρι 172 μοναχούς. Γιατί, όπως λέγεται, τους ενοχλούσε το γεγονός ότι διέδιδαν την ελληνική γλώσσα και παράδοση στο γύρο πληθυσμό. Το μοναστήρι, όπως και η όλη ευρύτερη περιοχή, υπέστη μεγάλες καταστροφές και από τους Βούλγαρους και κάηκε ολοσχερός στις 12 Ιουλίου του 1943. Μετά όμως το μοναστήρι, όπως βλέπουμε, ξαναφτιάχτηκε και θα μπορούσαμε να πούμε ότι τώρα είναι πιο όμορφο από ποτέ. Σήμερα το μοναστήρι αυτό είναι γυναικείο και έχει 23 μοναχές. Φεύγουμε τώρα από εδώ και κατεβαίνουμε πάλι κάτω στην Νικήσιανη.
Εδώ πάνω στο κεντρικό δρόμο Καβάλας Σερών, στο ύψος της Νικήσιανης, βρίσκεται το καλύτερο αρτοζαχαροπλαστείο της περιοχής. Εδώ που βρίσκεται το μεγάλο κατάστημα, έχουν από πίσω και το εργαστήριο, παρασκευάζουν όλα τα προϊόντα που πηγαίνουν και διανέμονται στα διάφορα καταστήματα σε όλο το νομό Καβάλας. Σκλαρής λέγεται το κατάστημα και θα πάμε τώρα να συναντήσουμε μέσα τον Ανδρέα Σκλαρή. Μπαίνεις εδώ και θες να τα φας όλα. Γεια σου, Ανδρέα. Καλημέρα. Καλώς ήρθες, Ευτύχη. Να σε ρωτήσω, πού έχεις τα καταστήματα? Είμαστε σε όλο το νομό Καβάλας. Ας πιάσουμε παραλιακά Ηρακλήτσα Πέραμο. Μέσα στην πόλη της Καβάλας 3 καταστήματα. Χρυσούπολη, Ελευθερούπολη, Αμυγδαλεώνα και η βάση μας εδώ πέρα το κατάστημά μας. Και ποια είναι η σπεσιαλιτέ? Όποιος έρθει εδώ και δεν δοκιμάσει σοκολατόπιτα, νομίζω θα βγει ο πιο χαμένος. Επίσης και το μιλφέι εξαιρετικό, με φρέσκο βούτυρο. Επίσης τσουρέκι κάστανο, σιροπιαστά, πάστες, τι να διαλέξεις, έχει για όλα τα γούστα, ρε παιδί μου. Δεν αφήνεις κάτι. Η βιτρίνα με τα τσουρέκια και αυτό εδώ το ψυγείο με τις πάστες είναι ό,τι καλύτερο. Και οι τούρτες τα υπερσπάνε. Εδώ είμαστε στο χώρο του εργαστηρίου. Παράγονται οι άρτοι, οι φούρνοι, ό,τι ψήνεται εδώ πέρα μέσα. Στο χώρο του εργαστηρίου δουλεύουν 80 άτομα. Και σαν σύνολο η επιχείρηση απαριθμεί στα 130 άτομα. Άντε, γεια σας! Και ήρθαμε τώρα στο πάνω εργαστήριο που φτιάχνουν τα γλυκά. Και εδώ είναι το μέρος που φτιάχνουν τη σοκολατόπιτα. Σπαρταράι. Μόλις βγήκαν οι σοκολατόπιτες και δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο ωραία μυρίζει εδώ μέσα. Η μυρωδιά της σοκολάτας είναι απίστευτη. Αυτή για σένα. Τι είναι αυτό? Συγχαρητήρια! Άρα δεν έχει τυχαία τη φήμη ίσως της καλύτερης σοκολατόπιτας της περιοχής μας. Ποιας περιοχής, Ανδρέα? Αυτή παίζει να είναι η καλύτερη σοκολατόπιτα της Ελλάδας. Και εδώ φτιάχνουν κουραμπιέδες παραδοσιακούς. Με φρέσκο βουτυράκι, αγνά υλικά, ολόκληρο αμύγδαλο, πεντανόστιμος, λιώνει στο στόμα. Τώρα θα ξεκινήσουμε ένα καινούριο τσουρέκι. Αυτό το διάστημα στη μόδα είναι οι σοκολάτες Ντουμπάι και εμείς είπαμε να το κάνουμε τσουρέκι Ντουμπάι. Έχουμε κόψει το τσουρεκάκι μας, το σιροπιάζουμε ελαφρώς για να κρατήσει λίγο υγρασία και θα βάλουμε εδώ τη γέμιση που έχουμε φτιάξει. Σαν έργο τέχνης είναι. Αριστούργημα. Τη διάσημη σοκολατόπιτα την έχουν και σε μεγάλο, να την πάρεις για το σπίτι να τη μοιραστείς, αλλά την έχουν και σε τέτοια μικρή ατομική μερίδα. Ό,τι πρέπει για να τη φας εδώ. Έχει πολύ ωραίο χώρο έξω με παιδότοπο. Θα αράξουμε να δοκιμάσουμε κι άλλα από τα τέλεια γλυκά που φτιάχνουν εδώ. Τι σοκολάτα είναι αυτή? Ανδρέα, ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια, καλές δουλειές. Επίσης και σε εσάς, παιδιά. Φτάσαμε στην Ελευθερούπολη, μια κομμόπολη περίπου 5.000 κατοίκων, χτισμένη κυριολεκτικά μέσα στο πράσινο, στη βόρεια πλευρά της κοιλάδας του Μαρμαρά, στα ανατολικά του Παγκαίου Όρους. Η Ελευθερούπολη είναι η έδρα του Δήμου Παγκαίου και είναι γνωστή και με το παλαιότερο της όνομα που ήταν Πράβη. Η παλιά ονομασία της Ελευθερούπολης στο Πράβη βγαίνει από το λατινικό para via, που σημαίνει δίπλα από το δρόμο. Η πόλη δίπλα από το δρόμο. Παλιά αυτή η πόλη ήταν ένα πολύ κλασικό πέρασμα. Από εδώ από την Ελευθερούπολη περνούσε η αρχαία κάτω οδός, από την οποία πέρασε ο Ξέρξης κατά την εκστρατεία του στην Ελλάδα. Και από εδώ, από το τότε Πράβη, πέρασε ο Κοσμάς ο Τολός κατά την περιοδεία του στη Βόρεια Ελλάδα. Γενικά η Ελευθερούπολη, πριν φτιαχτεί η Εγνατία οδός, ήταν πολύ κλασικό πέρασμα ερχόμενος από Θεσσαλονίκη και πηγαίνοντας προς Καβάλα. Στα 5 λεπτά από την Ελευθερούπολη, πηγαίνοντας προς τα νότιο-ανατολικά, συναντάμε το χωριό Κηπιά, το οποίο είναι ένα από τα λεγόμενα παγκαιοχώρια. Είναι αυτά τα χωριά που είναι εδώ σειρά και βρίσκονται στους πρόποδες του όρους Παγκαίου. Και εδώ πέρα στα Κηπιά υπάρχει κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το Μουσείο Κέρνων Ομοιωμάτων του Θεόδωρου Κοκκινίδη. Καλώς ήρθατε. Γεια σου, Θοδωρή. Καλώς ήρθατε. Ελάτε, πάμε.
Μπαίνεις εδώ και νομίζεις ότι όλοι σε κοιτάνε γύρω-γύρω. Wow. Εσύ είσαι ο καλλιτέχνης. Δικά μου έργα, Έχεις φτιάξει με κερί αυτά. Είναι με φυσικό κερί. Εδώ υπάρχουν έργα από τότε που ήμουν 16 χρονών μέχρι σήμερα που είμαι 47. Ξεκίνησε αυτή η ενασχόληση με το κερί με αφορμή τα μεγάλα μουσεία του κόσμου που έτυχε να δω εκείνη την εποχή και να θέλω κι εγώ να δοκιμάσω, να δω τι μπορώ να καταφέρω με το κερί. Είναι μια δύσκολη τέχνη, αλλά έχει την ομορφιά της και τη μαγεία όλο αυτό το ταξίδι της δημιουργίας. Να σε ρωτήσω κάτι, δηλαδή εσύ το είδες αυτό και λες θέλω να το δοκιμάσω κι εγώ πώς φτιάχνετε. Ακριβώς, ως τότε βέβαια είχα κάνει πολύ ζωγραφική και έκανα συνήθως προσωπογραφίες, πορτρέτα. Οπότε είπα, ας δοκιμάσω και με έναν άλλο τρόπο να δω πώς δείχνει ένα πρόσωπο τρισδιάστατα πια. Και αυτό πώς γίνεται με το κερί, δηλαδή είναι ζεστό όταν το δουλεύεις? Θα δούμε εκεί πώς γίνεται. Βλέπετε ένα έργο ούτως ή άλλως πρώτα στον πυλό. Και το επόμενο βήμα είναι να δουλευτεί, να γίνει ένα καλούπι πάνω στο πύλινο δημιούργημα και μέσα στα καλούπι γίνεται χυτό το κερί. Το κερί λιώνεται δηλαδή και γίνεται χυτό. Πόσο καιρό κάνει να φτιαχτεί ένα? Θέλει περίπου μισό χρόνο. Μπορεί λιγότερο, μπορεί και περισσότερο, αναλόγω στις δυσκολίες που συναντώ κάθε φορά. Νομίζω όμως ότι πάντα φαίνεται μαγικό όλο αυτό το πώς τα άψυχα αυτά υλικά συνθέτουν ένα τρισδιάστατο πορτρέτο που έχει τέτοια ζωντάνια και τέτοια λιθοφάνεια. Φυσικά το κερί στο τέλος χρωματίζεται για να μπουν οι τόνοι της επιδερμίδας και αυτό να δείχνει σαν αληθινό δέρμα. Και έχεις και Έλληνες και ξένους? Έχω Έλληνες και ξένους, έχω προσωπικότητες που αγαπάει ο κόσμος, που αγαπάω εγώ, που εμπνεόμαστε ή που θαυμάζουμε και που έχουν αφήσει και πολύ σπουδαίο και σημαντικό έργο. Και το ωραίο είναι ότι, ας πούμε, υπάρχουν κάποια ξένα όπως ο Μάικλ Τζάκσον και ο Elvis Presley που τα βλέπεις και στο εξωτερικό. Αλλά κάποια άλλα, ας πούμε, που είναι εντελώς Ελλάδας. Σωστά. Και πιο μέσα έχουμε και ακόμη περισσότερους Έλληνες. Δηλαδή να κάθεσαι εδώ και να νιώθεις ότι σε κοιτάει ο Γιώργος Καραϊσκάκης ή και ο γέρος του Μοριά. Πόσα είναι συνολικά τα έργα? Είναι 37 έργα. Ένα ακόμη είναι σε εξέλιξη ενός πολύ σπουδαίου Έλληνα αθλητή, το οποίο θα το αποκαλύψω σε λίγο καιρό. Τον οποίο έχω συναντήσει και προχωράει ωραία το δημιούργημα. Ωραία, υπομονούμε πολύ να το δούμε. Κι εγώ. Εντάξει, φοβερός ο Θοδωρής. Όλη του η ζωή σε δημιουργίες εδώ μέσα. Σκεφτείτε, 6 μήνες στο κάθε έργο και το πρώτο το ξεκίνησε 16 χρονών. Έτσι ξεκίνησε ο Θοδωρής σαν ζωγράφος και μετά το εξέλιξε στο τρισδιάστατο με τα κέρυνα ομοιώματα. Θοδωρή, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Είσαι φοβερός, είσαι καλλιτέχνης σύγχρονης εποχής. Χάρηκα που τα είπαμε και από κοντά και που μοιράστηκα τις δημιουργίες μου μαζί σας. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Θα χαρούμε να ξανάρθουμε στο μέλλον να δούμε κι άλλα. Με χαρά, στο επανειδήν. Και μακάρι να έρθει πολλοί κόσμος να τα θαυμάσει από κοντά. Ωραία, και τώρα θα συνεχίσουμε να επισκεφθούμε δύο άλλα παγκαιοχώρια της περιοχής, τη Μουσθένη και τη Μεσορόπη, τις οποίες επισκεφθήκαμε χθες που ο καιρός ήταν εντελώς διαφορετικός. Είχε κάπως σύννεφα, αλλά τα χωριά ήταν πανέμορφα. Πάμε! Πω, έχει κάτι πολύ εντυπωσιακά χαμηλά σύννεφα στο βουνό. Σε αυτούς τους μικρούς οικισμούς στα χωριά εδώ, ο κόσμος κυρίως ασχολείται με την καλλιέργεια της γης. Έχει πολλές ελιές και αμπέλια. Αυτή είναι η Μεσορόπη, ένα παραδοσιακό χωριό σε υψόμετρο 350 μέτρων από την επιφάνεια της θάλασσας, στη σκιά του Παγκαίου Όρους. Το όνομα του χωριού Μεσορόπη προέρχεται από τη φράση «εν μέσω ωραίων οπί», δηλαδή μια σχισμή ανάμεσα στα βουνά. Το χωριό έχει πολλά παλιά παραδοσιακά σπίτια, όπως για παράδειγμα αυτό που είναι του 1883. Όταν αρχικά ιδρύθηκε το χωριό τον 6ο αιώνα π.Χ. ήταν κάτω στην Κοιλάδα, αλλά αργότερα, κυρίως στην εποχή της τουρκοκρατίας, αναγκάστηκαν οι κάτοικοι να έρθουν εδώ πέρα κοντά στο βουνό για να προφυλαχθούν από τις επιδρομές. Καλημέρα σας. Τι κάνετε? Καλά είστε από εδώ? Αυτό στην τηλεόραση δεν θυμάμαι. Ναι. Πώς είστε? Αυτός είναι Άγιος Γεωργιός. Ο Άγιος Γιώργιος. Άγιος Γεώργιος. Και οι άλλοι κάτω? Το παλιό Άγιος Πρόδρομος. Άγιος Πρόδρομος, ωραία. Το παλιό ιερτολόγιο. Το μονοπάτι που πάει στις Βάθρες από εδώ είναι? Ναι, από εδώ πάει. Πόση ώρα περπάτημα είναι? 2 βήματα πας και πάνω. Αλήθεια? Το έγινε. Ευνέως είχε. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Γεια σας. Αυτός είναι ο Άγιος Γεώργιος και κάτω στην πλατεία ο Άγιος Πρόδρομος. Επίσημα, σύμφωνα με την τελευταία απογραφή, το χωριό έχει κοντά στους 500 μόνιμους κατοίκους. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Καλά. Έχει πολλά νερά το χωριό? Έχουμε αρκετά.
Πάμε να ρίξουμε μια ματιά και στο λογογραφικό μουσείο. Πρόεδροι που πέρασαν από το χωριό. Τι είναι εδώ? Αυτή είναι το 28 η φωτογραφία. Παλιά πάντα του χωριού. Το συμπατζέρα σου. Αλήθεια. Ναι. Τι 18 χρονών ήταν. Και η φιλαρμονική αυτή ιδρύθηκε το 1923. Κοιτάξτε, εδώ έχουν όλα τα παλιά όργανα. Και αυτό εδώ το μαγικό μέρος βρίσκεται λίγο πάνω από το χωριό. Πρέπει να πάμε. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλημέρα κύριος. Όλα καλά, εσείς? Χρόνια, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σου. Τρακτέρα ραγμένα μέσα στο χωριό. Κι άλλο ένα όμορφο παλιό σπίτι του 1898. Και αυτό είναι το παλιό δημοτικό σχολείο του χωριού που λειτουργεί σαν νηπιαγωγείο πλέον. Φύγαμε από τη μία άκρη του χωριού και φτάσαμε στο σημείο που ξεκινάει το μονοπάτι που θα μας οδηγήσει στο ρέμα της Μεσορόπης. Τι τέλειο μέρος είναι αυτό, κοιτάξτε εδώ! Μια φυσική πισίνα, μια λιμνούλα που δημιουργείται από τα νερά του ρέματος. Και υπάρχει και μικρός καταράκτης. Ένα γραφικό γεφυράκι, τέτοια γεφυράκια γενικά υπάρχουν σε πολλά σημεία της διαδρομής, αν αρχίσεις να περπατάς προς τα πάνω. Αυτό θεωρείται ένα από τα πιο όμορφα μονοπάτια του νομού Καβάλας και ο βασικός λόγος είναι ότι έχει νερά. Περπατάς παράλληλα με το ρέμα και έχεις σαν μουσική στα αυτιά σου τον ήχο του νερού. Το νερό αυτό πηγάζει ψηλά στο Παγκαίο Όρος και καταλήγει κάτω στο στριμμονικό κόλπο στο Αιγαίο Πέλαγος. Και αυτό εδώ το μέρος είναι μια απόδειξη ότι η περιοχή αυτή που επισκεπτόμαστε είναι προορισμός για όλο το χρόνο. Έχει και θάλασσα και βουνό. Για να δούμε πόσο κρύο είναι το νερό. Είναι κρύο πολύ, μιας και είναι τρεχούμενο νερό ποταμού που έρχεται από το βουνό. Αλλά δεν είναι υπερπαγωμένο. Παλεύεται, άνετα κάνεις μπάνιο. Λίγο πιο ανατολικά τη Μεσορόπη βρίσκεται η Μουσθένη, άλλο ένα πανέμορφο ημιορεινό χωριό στους πρόποδες του Παγκαίου, το οποίο έχει παλιά αρχοντικά, πλακόστρωτα δρομάκια και μια τεράστια, πολύ ευρύχωρη πλατεία στο κέντρο. Γεια σας, τι κάνετε? Πολύ καλά, πολύ χαιρόμαστε. Τα όμορφα Πολύ. γεφύρια σας που είναι γύρω-γύρω στο χωριό, έχει πολλά. Θα πάτε, όπως σας είπα, και είναι από κάτω από το μπλε σπίτι στην εκκλησία μέχρι πάνω ψηλά πάει. Τέλεια, ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς. Και ήρθαμε τώρα στην άλλη μεριά του χωριού που είναι η πιο γραφική, όπου βρίσκεται ο Ιερός Ναός Κιμήσεως Θεοτόκου. Και από εδώ περνάει το ποτάμι, το ρέμα. Αυτό που χαρακτηρίζει πολύ τη Μουσθένη είναι τα παραδοσιακά πέτρινα τοξωτά γεφύρια. Αυτό είναι το γεφύρι του Παπούτσογλου. Αλλά όπως ανεβαίνεις πάνω στο ποτάμι, έχει πολλά τέτοια γεφύρια. Αυτή είναι η πιο χαρακτηριστική εικόνα του χωριού, με το πέτρινο γεφύρι μπροστά και από πίσω αυτό το πανέμορφο μπλε σπίτι. Είδα στο ίντερνετ να αποκαλούν αυτό το χωριό και πήλιο της Καβάλας. Δυστυχώς το ποτάμι δεν έχει νερό, αλλά τα γεφύρια παραμένουν πανέμορφα. Στα όρια του χωριού από την ανατολική πλευρά υπάρχει ένα μέρος με δύο σπηλιές στους βράχους που λέγονται Παναγίας Τρύπες. Βασικά είναι τρία τα ανοίγματα στο βράχο. Ένα μικρό εκεί πάνω, ένα μεγάλο από εδώ που είναι σφραγισμένο με ξύλα και το μεγάλο στο κέντρο από το οποίο μπορούμε να μπούμε μέσα. Και έχει εδώ ένα προσευχητάρι της Παναγίας. Και εδώ έχουν και μία φάτνη. Ταιριάζει το μέρος για φάτνη. Πάει λίγο ακόμα μέσα η σπηλιά. Το κόκκινο αυτό χρώμα στο βράχο μαρτυράει την ύπαρξη σιδήρου. Την εποχή της τουρκοκρατίας, όταν οι Οθωμανοί κάψαν τις εκκλησίες του χωριού, οι κάτοικοι μαζεύονταν εδώ πέρα για λειτουργία.
Και το ίδιο συνέβαινε και την εποχή της βουλγαρικής κατοχής. Και τότε κάψαν την εκκλησία και τότε μαζεύονταν εδώ στη σπηλιά οι κάτοικοι του χωριού για να προσευχηθούν. Αυτές εδώ οι σπηλιές δεν πρέπει να είναι φυσικές. Τις έχει φτιάξει άνθρωπος. Αλλά όχι σχετικά πρόσφατα. Μιλάμε για τα αρχαία χρόνια. Εικάζεται ότι την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου σκάβανε εδώ πέρα για να βγάλουν διάφορα μεταλλεύματα ή πετρώματα που τα χρειαζόντουσαν για διάφορους λόγους. Νομίζω σε αυτό το τέλειο μέρος επιβάλλεται να ράξουμε λίγο και να φάμε κάτι. Μια σερενάτα, τραγανή γκοφρέτα με επικάλυψη σοκολάτα γάλακτος. Να είμαστε. Και ελαφρύ τραγανό σοκολατένιο σνακ για κάθε στιγμή. Το επόμενο ημιορεινό χωριό δίπλα στην Νικήσιανη προς Καβάλα είναι το Παλαιοχώρι. Το Παλαιοχώρι φημίζεται για το καστανοδάσος που έχει από πάνω. Στην πάνω πλευρά του Παλαιοχωρίου ξεκινάει άσφαλτος που πηγαίνει μέσα στο καστανοδάσος. Μία από τις πιο ωραίες διαδρομές για να οδηγήσεις στο Παγκαίο Όρος. Βασικά σε ένα σημείο αφήνουμε την άσφαλτο και πηγαίνουμε στο χωματόδρομο για να μπούμε στο καστανοδάσος. Είμαστε στην καρδιά του καστανοδάσους του Παγκαίου. Κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι το σκηνικό. Τι πανέμορφα δέντρα οι καστανιές. Μια φορά το χρόνο, τον Οκτώβριο, γίνεται εδώ πέρα, στο καστανοδάσος Παλαιοχωρίου και το μεγάλο φεστιβάλ κάστανου, η γιορτή κάστανου. Γίνεται χαμός, έρχεται κόσμος από όλη την περιοχή. Πώς είσαι? Υπέροχα. Σε τέτοιο δάσος πώς να μην είσαι υπέροχα. Φεύγουμε τώρα από αυτό το παραμυθιανό μέρος και πηγαίνουμε τώρα ακόμα πιο νότιο-ανατολικά, περιμετρικά του Παγκαίου Όρους, προς Ελευθερούπολη και μετά για Ακροβούνη. Περάσαμε εδώ το πανέμορφο παλιό πέτρινο εκκλησάκι και φτάσαμε στο παλιό Ακροβούνι. Γεια σας κύριε Σωτήρη, τι κάνετε? Καλά, εσείς? Από εδώ είστε? Ναι, εδώ έχω γεννηθεί επάνω, ναι, το 1960 και το σπίτι μου είναι εδώ απέναντι. Ήτανε. Εδώ είναι το παλιό Ακροβούνι. Το παλιό Ακροβούνι, ναι. Και το καινούριο Ακροβούνι ποιο είναι? Είναι κάτω είναι, έχει 4-5 χιλιόμετρα. Που λέγει Παναγία στο χάρτη. Ναι, Παναγία, ναι. Εδώ ήταν παλιά το χωριό και κάπου τη δεκαετία του 60 κατέβηκε κάτω. Εκεί που στρίψαμε, που είναι το Ακροβούνι, που επίσης λέγεται Παναγία. Περίπου στα 5 λεπτά από την Ελευθερούπολη. Και τώρα δεν μένει κανείς εδώ? Όχι, όχι. Τίποτα είναι. Όχι, ναι. Μόνο έχει την εκκλησία, μόνο φτιαγμένη. Ναι, εκκλησία τώρα. Τα σπίτια όλα του παλιού χωριού είναι κατεστραμμένα. Ρήμαξαν με το πέρασμα του χρόνου. Μόνο η εκκλησία πάνω έχει ανακαινιστεί και παραμένει πανέμορφη. Έτσι για να θυμίζει την έγκλη που είχε κάποτε αυτό εδώ το πανέμορφο ορεινό χωριό του Παγκαίου. Περάσαμε μόλις από την Ιερά Μονή της Ιππαπαντής, είναι παλαιοημερολογίτικο μοναστήρι και συνεχίζουμε στο δασικό δρόμο που πηγαίνει πάνω προς το παλιό χιονοδρομικό κέντρο του Παγκαίου.
Βγήκαμε από το πανέμορφο πυκνό δάσος του Παγκαίου και τώρα είμαστε σε υψόμετρο που το βουνό είναι γυμνό. Πάνω κάτω τώρα, πάνω από τα 1500 μέτρα, η κορυφή είναι κοντά στα 2000 μέτρα. Το Παγκαίο Όρος κατά την αρχαιότητα λεγόταν Καρμένιο Όρος και πήρε το όνομά του Παγκαίου από τον γιο του Άρη, τον Παγκαίο, ο οποίος πέθανε, λένε, σε αυτό εδώ το βουνό. Πάμε να συνεχίσουμε να φτάσουμε στο χιονοδρομικό, είναι 1 χιλιόμετρο από εδώ. Φτάσαμε στο χιονοδρομικό κέντρο του Παγκαίου. Να, εκεί πέρα φαίνονται τα lift. Και εδώ βρίσκεται και το καταφύγιο Χατζηγεωργίου στα 1755 μέτρα υψόμετρο. Κλασικό ρηβατικό καταφύγιο με κουκέτες. Ό,τι καλύτερο. Τα προσκοπικά μου χρόνια θυμάμαι σε αυτά τα καταφύγια. Το καταφύγιο αυτό είναι του αιώς Καβάλας και μπορεί να φιλοξενήσει μέχρι και 60 άτομα. Σε αυτό το υπέροχο σκηνικό να φάμε και κάτι, να πάρουμε δυνάμεις. Μπισκότα Ζέας με μέλι. Είναι μπισκότα από δίκο κοσιτάρι. Εννοείται βιολάντα. Και τι ωραία συσκευασία, ό,τι πρέπει για εκδρομή. Τέλεια μπισκότα με το σιτάρι των αρχαίων Ελλήνων. Εδώ στο χιονοδρομικό κέντρο βρισκόμαστε ανάμεσα στις εντυπωσιακές κορυφές του Παγκαίου. Αρχικά έχουμε το Αυγό, που είναι από αυτή τη μεριά, προς τα νότια. Είναι αυτή η πολύ χαρακτηριστική, με ιδιαίτερο σχήμα κορυφή, που φαίνεται από όλη την ακτογραμμή της Καβάλας. Από κάτω, όταν κοιτάς προς το βουνό, πάντα το Αυγό ξεχωρίζει. Από την άλλη μεριά, τα εντυπωσιακά απότομα βράχια είναι το Τρίκορφο. Πάνω έχει 3 χαρακτηριστικές κορυφές, εξού και το όνομα. Ενώ ακριβώς εδώ από πάνω, εκεί που είναι οι κερές, είναι το ψηλότερο σημείο του βουνού, στα 1960 μέτρα υψόμετρο, το λεγόμενο Μάτι. Εκεί, κατά την αρχαιότητα, λέγεται ότι υπήρχε ένα ιερό του Διονύσου. Και από την άλλη μεριά, στο σημείο που σήμερα βρίσκεται η ιερά μονή της Κωσυφήνισσας, που πήγαμε, βρισκόταν το αρχαίο μαντίο του Παγκαίου, αφιερωμένο και αυτό στον Διόνυσο. Και τώρα ήρθε η ώρα για ορειβασία. Δεν θα μπορούσαμε να έρθουμε στο Παγκαίο Όρος χωρίς να ανέβουμε σε μία από τις κορυφές του. Ανεβαίνουμε στην κορυφή Αυγό. Είναι, έτσι λέει, η πιο αγαπημένη για πεζοπόρους και ορειβάτες κορυφή εδώ πέρα στο Παγκαίο Όρος. Είναι ακριβώς πάνω από το χιονοδρομικό κέντρο. Ουσιαστικά ανεβαίνεις ανάποδα τις πίστες και γενικά στα σημεία που πρέπει να στρίψεις. Είναι πολύ καλά σηματοδοτημένο. Έχει και μπογιά στο έδαφος και στις πέτρες, αλλά και πυργάκια, αυτά τα κλασικά τα ορειβατικά. Για λίγη απόσταση, το μονοπάτι περνάει μέσα από αυτό το μικρό δάσος που βρίσκεται κοντά στην κορυφή. Τελείωσε το εύκολο κομμάτι, ουσιαστικά πηγαίναμε από τις πίστες του χιονοδρομικού και τώρα η κατάσταση είναι πολύ πιο ανηφορική. Είναι το τελευταίο ανέβασμα για την κορυφή. Φάνηκε η κορυφή, φάνηκε ο Σταυρός. Wow! Τι θέα είναι αυτή! Φωχω! Άλλη μια κορυφή που κατακτάμε με την εκπομπή μας. Άλλο ένα βουνό στο οποίο ανεβαίνουμε με το Happy Traveler. Την κορυφή Αυγό του Παγκαίου Όρους, στα 1836 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας. Χαρακτηριστικό εδώ στην κορυφή, εκτός από το κολονάκι της Γεωγραφικής Υπηρεσίας Στρατού, είναι και ο Σταυρός. Εν τω μεταξύ, ήθελα να πω ότι οι τσάντες μας άλλαξαν πρόσωπο, έχουν αλλάξει λογότυπο. Αυτό εδώ είναι. Must Team. Αυτές είναι οι Happy Traveler τσάντες. Και κάπου εδώ, από μια ακόμα κορυφή, από ένα ακόμα πανέμορφο βουνό της Ελλάδας μας, το ιστορικό Παγκαίο Όρος, ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσουμε. Αγναντεύοντας ένα τεράστιο κομμάτι της Μακεδονίας μας, δεξιά και αριστερά, απέναντι τη Θάσο, ένα τόσο μαγευτικό τοπίο. Από εδώ λοιπόν σας χαιρετάμε και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο Happy Traveler.
Μέχρι τότε να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!